Η ιδέα ήταν πάρα πολύ καλή, το συνέδριο του 2005 να γίνει στο Ναύπλιο. Μπορεί να ήταν δύσκολο για μερικούς να έρθουν, αλλά άξιζε τον κόπο για όσους τα καταφέρανε. Γιατί το Ναύπλιο είναι μια από τις ωραιότερες ελληνικές πόλεις και αποπνέει άρωμα νοσταλγίας και αγάπης για το παραδοσιακό. Υπήρξε η πρώτη ελληνική πρωτεύουσα και εδώ στήθηκαν οι πρώτες δομές του νέου κράτους. Κάνοντας μια βόλτα στους δρόμους του Ναυπλίου, την ώρα του μετά το συνέδριο για όσους μείνουν και το βράδυ, θα δούμε κομμάτια της ιστορίας μας. Για παράδειγμα, στο κτίριο του σημερινού Δημαρχείου στεγάστηκε το πρώτο γυμνάσιο της Ελλάδας. Έτσι γινόταν η εκπαίδευση τότε και παραμένει έτσι. 1833-2005. Μιλάμε για την ιδρυματική εκπαίδευση. Εκπαίδευση δηλαδή που λόγω τεχνικών δυσκολιών έπρεπε να γίνεται σε συγκεκριμένους χώρους. Ιδιαίτερο ρόλο στην εκπαίδευση έπαιξε η τυπογραφία. Από τις πρώτες βοήθειες που κρίθηκαν απαραίτητες το 1821 για το νεοσύστατο κράτος ήταν τα τυπογραφία, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να διαδοθούν γνώσεις και απόψεις. Στο δυτικό κόσμο, πατέρας της τυπογραφίας θεωρείται ο Γερμανός Johannes Genfleisch zu Erleben με το προσωνύμιο Gutenberg, μετάφραση στα ελληνικά Gutenbergius. Τώρα όσον αφορά την Ελλάδα, η τυπογραφία το 19ο αιώνα δεν μπορεί να αναπτυχθεί λόγω εσωτερικών προβλημάτων. Μετά όμως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η τυπογραφία αναπτύσσεται σχεδόν ταυτόχρονα με την υπόλοιπη Ευρώπη. Η γραφομηχανή, γνωστή στους περισσότερους από εμάς, βοήθησε και στον τομέα της εκπαίδευσης για περίπου ένα αιώνα. Έχουμε λοιπόν 4 αιώνες από την τυπογραφία στη γραφομηχανή, 1 αιώνα από τη γραφομηχανή στο φωτοτυπικό μηχάνημα, στον πολύγραφο και το φωτοτυπικό μηχάνημα και κάτι λίγα χρόνια από το κομπιούτερ στο ίντερνετ. Τρέχουμε λοιπόν με πολύ πιο γρήγορους ρυθμούς. Την εκπαίδευση την έχουμε κάνει μετεκπαίδευση, γιατί δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι κάποιος που έμαθε ένα επάγγελμα στη σημερινή εποχή θα μπορέσει να το εξασκήσει εφόρου ζωής. Σε αντιπαράθεση με την ιδρυματική εκπαίδευση, σήμερα ακούμε για εκπαίδευση από απόσταση, πολυμορφική, ασύγχρονη ή διαδικτυακή εκπαίδευση. Ή για να μιλάμε τη γλώσσα της εποχής, e-learning. Όλοι έχουμε μάθει σήμερα το email, τώρα ήρθε η ώρα να μάθουμε και το e-learning. Ας δούμε όμως πού βρισκόμαστε σήμερα. Το θέμα απασχόλησε και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι έγινε μια έρευνα και δημοσιεύτηκε το αποτέλεσμα της έρευνας τον Ιούνιο που μας πέρασε. Αντικείμενο της μελέτης ήταν η αποτύπωση της υπάρχουσας κατάστασης στις ευρωπαϊκές χώρες σχετικά με την πρόοδο που έχουν κάνει στον τομέα των τεχνολογιών. Στα πλαίσια της μελέτης εντοπίζονται οι καλύτερες πρακτικές που έχουν εφαρμοστεί και αυτό μπορεί να αποτελέσει και οδηγό για τις υπόλοιπες χώρες ώστε να επιτευχθεί καλύτερα, ταχύτερα η σύγκληση στο στρατηγικό στόχο της Λισαβόνας. Η συλλογή των βέλτιστων πρακτικών έγινε βάσει ορισμένων κριτηρίων, όπως η βράβευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η αναγνώριση από διεθνείς οργανισμούς ή φόρα, αλλά και ο βαθμός διείσδυσης της χρήσης και της αποδοχής από τους πολίτες των χωρών αυτών. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Ας δούμε το παράδειγμα της Δανίας. Η Δανία, σύμφωνα με μια έρευνα της IBM και του περιοδικού Economist, θεωρείται η πιο δυναμική χώρα στον κόσμο σε σχέση με την αξιοποίηση του ίντερνετ. Κατατάσσεται 5η στο δίκτυο ετοιμότητας. Στα θέματα υγείας έχει εκπονήσει 2 εθνικά προγράμματα που στοχεύουν στην ηλεκτρονική επικοινωνία ανάμεσα σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς υγείας και κοινωνικής πρόνοιας. Παρέχει υπηρεσίες ηλεκτρονικής εξέτασης και συνταγογράφησης και εκτιμάται ότι πραγματοποιούνται γύρω στις 100.000 επισκέψεις το μήνα. Πάμε σε ένα άλλο παράδειγμα. Πάμε στη Γαλλία. Η Γαλλία έχει την 20η θέση στο δίκτυο ετοιμότητας νέων τεχνολογιών. Στην υγεία έχει δημιουργήσει την Assistance Publique και το Hospital de Paris. Η δεύτερη είναι μια δικτυακή πύλη που συγκεντρώνει τα γαλλικά νοσοκομεία του Παρισιού και δίνει πληροφορίες για επίγοντα περιστατικά, για θέματα υγείας, ενημερώνει τους πολίτες σχετικά με τα δικαιώματα του ασθενή. Εδώ στο παράδειγμα βλέπουμε την ενημέρωση σχετικά με τη ρύθμιση του διαβήτη.
Περνάμε στο επόμενο παράδειγμα. Η Γερμανία έχει την 4η θέση στο δίκτυο ετοιμότητας, εφαρμόζει με επιτυχία την ηλεκτρονική κάρτα υγείας, δηλαδή καταργούμε συνταγολόγια, βιβλιάρια κτλ. Έχουμε μια απλή καρτούλα όπως αυτές που έχουμε για τις τράπεζες και με αυτή την κάρτα πηγαίνουμε στο γιατρό, σε αυτή την κάρτα συνταγογραφεί ο γιατρός τη θεραπεία ή τα διαγνωστικά, τις εξετάσεις. Με αυτό πηγαίνουμε, παίρνουμε τα φάρμακά μας και ταυτόχρονα ενημερώνονται και τα κεντρικά. Έτσι, τα κεντρικά μπορεί να είναι το ταμείο ή κάποιος άλλος φορέας στο Υπουργείο. Έχουν προχωρήσει τόσο που μπορούν και αξιολογούν και τη χρήση της κάρτας. Για παράδειγμα, βλέπουμε εδώ ένα δημοσίευμα που αναφέρεται στον εντοπισμό κάποιων κλινικών, οι οποίες από την εισαγωγή του ασθενή με διάγνωση αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο μέχρι τη στιγμή που θα γινόταν η αξονική τομογραφία περνούσε διάστημα πάνω από 2 ώρες. Διάστημα κρίσιμο για το θέμα της θρομβόλησης, αν ήταν το περιστατικό για θρομβόληση ή όχι. Αυτό εντοπίστηκε χάρη στην έξυπνη κάρτα, ενημερώθηκαν οι κλινικές και ήδη έχει αντιμετωπιστεί. Και να δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα, την Ισπανία. Η Ισπανία δεν τα πάει τόσο καλά με τα ηλεκτρονικά. Το δείχνουμε όμως αυτό το παράδειγμα γιατί έχει τεθεί σαν βασική προτεραιότητα του κράτους προκειμένου να καλύψει η Ισπανία τη διαφορά από τις άλλες ανεπτυγμένες χώρες. Στον τομέα της υγείας, στόχος είναι η σύνδεση όλων των κοινωνικών φορέων και οργανισμών στην Ισπανία προκειμένου να ενισχυθούν τα άτομα με ειδικές ανάγκες, παρέχονται συμβουλευτικές υπηρεσίες προς τους πολίτες και εκπαιδεύονται οι εργαζόμενοι στο δημόσιο και ιδιωτικό φορέα. Οι περισσότεροι παροχές e-learning προσφέρουν μια σειρά μετεκπαιδευτικών θεμάτων. Όπως εδώ για παράδειγμα που η Αμερικάνικη Ακαδημία Φυσικής Ιατρικής και Αποκατάστασης παρουσιάζει κάθε μήνα ένα περιστατικό ηλεκτροδιάγνωσης με αρκετό υλικό. Αυτό το μήνα παρουσιάζει ένα περιστατικό με βλάβη του μακρού θωρακικού νεύρου με πάρα πολύ κατατοπιστικό υλικό. Αλλά και τα ιατρικά περιοδικά έχουν καταλάβει προς τα που εξελίσσεται η κατάσταση και έχουν κάνει τη στροφή τους και προσφέρουν τις περιλήψεις των άρθρων τους δωρεάν. Πολλές φορές μάλιστα πριν από την έντυπη έκδοση. Κάτι που δεν είχαμε πριν από το ίντερνετ. Ορισμένα μάλιστα δίνουν το πλήρες κείμενο μετά από 6 ή 12 μήνες. Και είναι λογική αυτή η στροφή, γιατί το περιοδικό δεν μπορεί να συγκριθεί με τις δυνατότητες του ίντερνετ. Αλλά για να γίνει κατανοητό ας δούμε ένα παράδειγμα. Στις 26 Ιουλίου του 2004 παίρνω ένα γράμμα από κάποιο περιοδικό που λέει ότι το άρθρο που τους έστειλα πριν από 6 μήνες κρίθηκε δημοσιεύσιμο. Τρελάθηκα από τη χαρά μου, αλλά σιγά, Σεπτέμβρης του 2005 και το άρθρο δεν έχει δημοσιευτεί ακόμα. Το ιατρικό περιοδικό στην Ελλάδα έχει προβλήματα, κυρίως οικονομικά από όσο ξέρω. Εντάξει, κατά καιρούς έχουμε ακούσει και για κλειστά κυκλώματα κτλ. Αλλά αυτά μπορεί να τα βγάζουν κάποιοι σαν και εμένα που πριν μου εγκρίνουν αυτό το άρθρο μου είχαν απορρίψει άλλα 5. Ή βλέπουμε για παράδειγμα ότι κάποιο γνωστό όνομα μπορεί και δημοσιεύει πολύ πιο γρήγορα από τους υπολείπους. Και φυσικά το δικαιούται και πρέπει να γίνεται έτσι, αλλά όχι να αποκλείονται οι υπόλοιποι. Εν πάση περιπτώσει δεν προωθείται έτσι η ιατρική γνώση. Να το πούμε αλλιώς. Το ίντερνετ είναι κατά πολύ γρηγορότερο από το έντυπο και δεν περιορίζεται σε αριθμό σελίδων. Κάτι που πρέπει να καταλάβουν τα ελληνικά ιατρικά περιοδικά και να κάνουν την απαραίτητη στροφή. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα του πώς γίνεται περίπου το e-learning. Οι περισσότεροι παροχείς προσφέρουν μια σειρά μαθημάτων για να μας δώσουν τα απαραίτητα μόρια μετεκπαίδευσης. Αφού μελετήσουμε το μάθημα, το θέμα που μας προσφέρουν, θα πρέπει να απαντήσουμε σωστά σε κάποιες ερωτήσεις. Το αποτέλεσμα καταγράφεται και εφόσον έχουμε απαντήσει σωστά μπορούμε να πάρουμε το πιστοποιητικό. Κάποιοι άλλοι έχουν προχωρήσει λίγο περισσότερο εντάσσοντας οπτικοακουστικά μέσα, όπως εδώ για παράδειγμα βλέπουμε ένα μάθημα σχετικά με τη διαβητική πολυνευροπάθεια
Θα ακούσουμε τον ασθενή να μας περιγράφει τα συμπτώματά του. Στη συνέχεια θα απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις που θα μας κάνουν. Ανάλογα με τις απαντήσεις που θα δώσουμε, ανάλογα εξελίσσεται και η πορεία του μαθήματος. Μπορούμε να ακούσουμε το γιατρό να σχολιάζει το περιστατικό. Μπορούμε από μια μεγάλη γκάμα βιβλιογραφίας να αναζητήσουμε άρθρα σχετικά με το περιστατικό και να τα διαβάσουμε. Και εν πάση περιπτώσει μπορούμε να αφήσουμε τη φαντασία μας ελεύθερη και να υποθέσουμε πώς θα είναι το μέλλον της ιατρικής εκπαίδευσης αύριο, σε λίγες ώρες. Πάμε να δούμε τώρα κατά πόσο μας αφορά αυτή η εικονική πραγματικότητα, αυτά τα ηλεκτρονικά παιχνιδάκια. Πάμε να ψάξουμε για ιατρική αρθρογραφία που να σχετίζεται με εικονική πραγματικότητα. 1504 άρθρα σχετικά με ιατρική και εικονική πραγματικότητα. Και το νούμερο αυτό αυξάνεται καθημερινά. Και τα 1500 είναι ενδιαφέροντα άρθρα, αλλά ας περιοριστούμε εμείς στο θέμα της αποκατάστασης. 158 άρθρα δημοσιευμένα. Από περιέργεια και μόνο κάτσα και διάβασα σχεδόν όλα τα άρθρα. Δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Σε αυτή την εργασία εκπαιδεύτηκαν ασθενείς με κινητικά προβλήματα με τη χρήση μιας συσκευής που είχε μια κάμερα, κατέγραφε τις κινήσεις, τις μετέτρεπε σε ένα είδος animation στην οθόνη και εξασκείται ο ασθενής μέσα σε πολύ μικρό χώρο, εξασκείται σε πάρα πολλές δραστηριότητες, ασκήσεις ισορροπίας, άνοδο κάθοδο σκάλας, αλλά έχει και μια τεράστια γκάμα από εικονικές καταστάσεις για εξάσκηση. Για παράδειγμα, έπαιζα πολλή ώρα με ένα προγραμματάκι επανεκπαίδευσης προγραμματισμού κινήσεων του παρκινσονικού. Ξαφνικά βρέθηκα σε ένα σούπερ μάρκετ και έπρεπε να προγραμματίσω τις κινήσεις μου για να διαλέξω κάποια προϊόντα, να τα βάλω στο καρότσι, να σταματήσω στο ταμείο και να βγω από το σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω, υποψιάζομαι ότι θα έχουμε πολύ σύντομα σοβαρές αλλαγές σε τομείς που αφορούν την ειδικότητά μας. Εδώ οι Ιάπωνες υποστηρίζουν ότι μπορούν σύντομα να καταργήσουν τελείως το αναπηρικό αμαξίδιο. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό αυτό το πράγμα, αλλά νομίζω πρέπει να το καταμετρήσουμε στα θετικά του ίντερνετ, το ότι αυξάνει αναγκαστικά αυτή η υπερπληθώρα, αυξάνει αναγκαστικά και την κριτική επαγρύπνηση του αναγνώστη. Όχι αναγνώστη, του θεατή. Όχι, του χρήστη. Το βρήκα. Μέχρι τώρα το μόνο ελληνικό που έχουμε δει είναι τουριστικές φωτογραφίες από τον Ναύπλιο. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσο μπροστά ή πόσο πίσω είμαστε στο ίντερνετ στο θέμα εκπαίδευση από απόσταση. Έχει γίνει αρκετά καλή δουλειά, έχει γίνει αρκετά πολλή δουλειά και ας το περιορίσουμε εμείς στο θέμα της ιατρικής. Έχουμε γύρω στις 1000 σελίδες που ασχολούνται με εκπαίδευση από απόσταση στην ιατρική. Αναγκαστικά και πάλι θα δούμε κάποιο παράδειγμα. Θα δούμε τα μαθήματα που κάνει η Ελληνική Διαβητολογική Εταιρεία. Προσφέρει μια σειρά από μαθήματα, γίνονται σε πραγματικό χρόνο, χρησιμοποιεί μια πάρα πολύ ωραία πλατφόρμα. Στη μέση έχουμε τα slides, αριστερά έχουμε τους συμμετέχοντες, από πάνω έχουμε τους ομιλητές. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τον ήχο του μεγαφώνου και του μικροφώνου μας. Μπορούμε, για να μην διακόψουμε τους ομιλητές, να γράψουμε κάποιο κείμενο και να το στείλουμε, οπότε οι ομιλητές βλέπουν την ερώτηση και τη συμπεριλαμβάνουν μέσα στην παρουσίαση. Μπορούμε να σηκώσουμε το χέρι μας και να χρησιμοποιήσουμε το μικρόφωνο και να απευθύνουμε κάποιο ερώτημα. Μια εντυπωσιακά καλή δουλειά από την Ελληνική Διαβητολογική Εταιρεία, που μάλιστα από ό,τι βλέπετε πάνω την ημερομηνία, το συγκεκριμένο μάθημα έγινε το Σεπτέμβριο του 2003. Εδώ και 3 χρόνια γίνονται αυτά τα μαθήματα και αν θυμάμαι καλά είναι 1-2 το μήνα. Έχουμε προχωρήσει λοιπόν και στην Ελλάδα στο θέμα της ηλεκτρονικής εκπαίδευσης και είναι λογικό, γιατί δεν θέλει ούτε ιδιαίτερη τεχνογνωσία ούτε ιδιαίτερη τεχνολογία για να πραγματοποιηθεί.
Και από θέμα κόστους, τι είναι το ίντερνετ? Είναι ίσα με μια καλή τηλεόραση. Τι να την κάνει άλλωστε ο σημερινός γιατρός στην τηλεόραση? Κάποτε μαθαίναμε για να δουλέψουμε. Σήμερα δουλειά μας είναι να μαθαίνουμε συνέχεια. Γιατί έγιναν αυτές οι αλλαγές? Γιατί έχουμε παράξει τεράστιες ποσότητες γνώσης που δεν μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με την ταχύτητα ανάγνωσης. Έτσι λοιπόν κερδίζουν συνέχεια έδαφος τα πιο οπτικοακουστικά μέσα, όπως για παράδειγμα η τηλεόραση. Τι είναι όμως η τηλεόραση μπροστά στο ίντερνετ? Η τηλεόραση είναι ένας μονόλογος για κάποιους τυχερούς. Τι είναι το ίντερνετ? Το ίντερνετ είναι αμφίδρομο και αν το θέλετε έχει ενσωματώσει ήδη και την τηλεόραση και το ραδιόφωνο. Σε λίγα χρόνια μάλιστα που θα έχουν βελτιωθεί και οι τιμές και οι ταχύτητες, η τηλεόραση θα περιορίζεται σε συγκεκριμένες ομάδες. Θυμηθείτε που ήμασταν πριν από 5 χρόνια, δείτε που είμαστε σήμερα, πολλαπλασιάστε το με το 2-3, γιατί κάπως έτσι τρέχουν τα πράγματα, και μπορούμε έτσι να υποθέσουμε πού θα βρισκόμαστε μετά από 5 χρόνια. Επομένως, όσοι σκοπεύουν να παραμείνουν στο επάγγελμα για πάνω από 5 χρόνια, τότε θα πρέπει άμεσα να κινητοποιηθούν στην κατεύθυνση του ίντερνετ. Και όταν λέμε ίντερνετ, δεν εννοούμε μπαίνω κάθε 5-10 μέρες και βλέπω ένα email. Χάρη στο ίντερνετ μπορούμε σήμερα και κάνουμε πραγματικότητα σκέψεις και ιδέες που είχαμε στο παρελθόν. Για παράδειγμα, πρέπει και μπορούμε να δικτυώσουμε την αποκατάσταση. Η κεντρική δικτύωση της αποκατάστασης καλό είναι να γίνει από ουδέτερο φορέα. Αφού δεν το κάνει το κράτος, ας το ξεκινήσουμε εμείς. Σήμερα είναι σχετικά απλή υπόθεση. Είναι ένα είδος πύλης του ίντερνετ που ενημερώνει για όλους τους φορείς αποκατάστασης. Πρέπει να συμφωνήσουμε για την αναγκαιότητα ύπαρξης, να συμφωνήσουμε για τους κανόνες και για τις υποχρεώσεις. Αυτή η χαρτογράφηση της αποκατάστασης και η εξειδίκευση των παροχών μπορούν να αποδειχθούν πολύ σημαντικά βήματα για τον προγραμματισμό του μέλλοντος. Όλη η φυσιατρική αρθρογραφία πρέπει να ψηφιοποιηθεί και να μεταφερθεί στο ίντερνετ. Γιατί? Πηγαίνετε σε μια μηχανή αναζήτησης, γράψτε σύνδρομο θωρακικής εξόδου, θα εμφανιστεί το μοναδικό άρθρο που υπάρχει στην ιστοσελίδα της εταιρείας μας. Προβάλλεται η ειδικότητα, η εταιρεία, ο γιατρός και ενημερώνεται και ο κόσμος. Δημοσιοποίηση κατευθυντηριών οδηγιών από την εταιρεία. Στην εποχή του ίντερνετ το χρειαζόμαστε περισσότερο από άλλες εποχές. Δεν χρειάζεται να τις φτιάξουμε εμείς. Αν θέλετε μπορώ να κλέψω από ξένες εταιρείες. Δεν με νοιάζει να με κατηγορήσουν για κλοπή. Με νοιάζει να έχουμε οδηγίες που θα ενημερώνονται ανά 1-2 χρόνια ή όποτε χρειάζεται. Να ξέρουμε πού θα τα βρούμε, να έχουμε όλοι το ίδιο σημείο αναφοράς. Κομμένες οι εκδρομούλες. Το επόμενο ή μεθεπόμενο συνέδριο να γίνει στο ίντερνετ. Δημοσιοποίηση του γεγονότος και προβολή της τεχνολογικής ετοιμότητας της ειδικότητάς μας. Άλλωστε μέχρι τότε θα έχουμε αποκτήσει την απαραίτητη πείρα κάνοντας τα μαθήματά μας online. Και όπως θα έλεγε και ο Κολοκοτρώνης από τις φυλακές του Ναυπλίου, ξυπνάτε ωρεγκιαούρδες και μπείτε στο ίντερνετ επειγόντως, γιατί θα μας ξεπεράσουν και πάλι οι βάρβαροι και θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε και πάλι. Ό,τι και να κάνετε, να περάσετε καλά στο Ναύπλιο. Από τη φυλακή της Αθήνας, γεια σας.